Η Τρέζολη σας παρουσιάζει εσώρουχα σε μοντέρνα νεανικά σχέδια, ζεστά χρώματα, ωραίες δαντέλες που θα σας συντροφεύσουν το χειμώνα και θα σας κάνουν να νιώσετε Τρέζολη σε ασυναγώνιστες τιμές. Άλλωστε, σκοπός της είναι να αναδεικνύει τη θηλυκότητα και την ομορφιά κάθε γυναίκας στις προσωπικές της στιγμές και να εξάπτει τη φαντασία. Τα εσώρουχα που βλέπουμε σήμερα στοιχίζουν μόνο 15 ευρώ. Θα τα βρείτε Λεωφόρο Βουλιαγμένης 514 στον Άλυμο. Ηλεκτρονική διεύθυνση www.pavlazoli.gr/e-shop, καθώς και στο Facebook. Τηλέφωνο 210 99 42 825.